Ήρθα σήμερα εδώ να συμμετέχω σε αυτή την καταπληκτική ημερίδα για να μοιραστώ την εμπειρία μου από το μεγάλωμα ενός παιδιού στο φάσμα του αυτισμού. Θέλω να δώσω θερμά συγχαρητήρια σε όλους όσους συνέβαλαν στην πραγματοποίηση αυτής της ημερίδας, αυτούς που συνέλαβαν την ιδέα, αυτούς που την υλοποίησαν, την καταπληκτική ομάδα. Ήθελα να ομολογήσω ότι όταν ήρθα δεν περίμενα να έχει τόσο κόσμο και αυτό για μένα είναι πολύ σπουδαίο, γιατί ο μόνος λόγος που ήρθα εδώ ήταν απλά για να ενώσω τη φωνή μου μαζί με όλους αυτούς και να κάνουμε κοινωνό όλο και περισσότερο κόσμο, να μάθουν όλοι λίγα παραπάνω πράγματα για τον αυτισμό, να συνειδητοποιήσουν όλοι πόσο ξεχωριστά είναι αυτά τα παιδιά, πόσο καταπληκτικές ικανότητες έχουν, ότι ο αυτισμός είναι κάτι που όλοι πρέπει να τον αγκαλιάσουμε, δεν είναι κολλητικός, είναι μια συνθήκη που βιώνουμε όλοι μας, σε όλες τις εκφάνσεις ζωής μας, στη δουλειά μας, στο σχολείο κτλ. Οπότε αυτό που θα ήθελα σαν ένας μπαμπάς να περάσω σαν μήνυμα είναι ότι καλό είναι να εκπαιδεύουμε τα παιδιά μας από μικρή ηλικία να δέχονται και να αγκαλιάζουν τη διαφορετικότητα, γιατί μέσω αυτής γίνονται καλύτεροι άνθρωποι, όπως έχουμε γίνει και εμείς καλύτεροι γονείς, μεγαλώνοντας ένα παιδί που είναι στο φάσμα του αυτισμού. Ευχαριστώ πολύ.